Στο άγγιμα έχουμε τα παλικάρια που είμαστε και άλλοι που δεν είναι παρόντες, είναι όλοι διαμαντία ένας και ένας. Κανείς από εμάς, ούτε και εγώ που μιλάω, ούτε και ο Όλυμπιος, μιλάω σαν παλιότερος, δεν διεκδικεί το αλάθη του. Οτιδήποτε έχει κάποιος να αναφέρει πάνω στην τακτική, γιατί δεν υπάρχουν σταθερές ακόμα, όλα γίνουν υπομελέτη, ναι. Τα τελευταία χρόνια έχει γίνει μια τέτοια διαδικασία μελέτης όλων αυτών των συστημάτων που λέμε, πόση μάχη κτλ. Έχουμε τις εντολές που εφαρμοζόταν για την κίνηση. Κανείς μας δεν διεκδικεί το αλάθη του. Αν κάποιος έχει γνωρίσει κάτι, γιατί δεν μπορεί να ξέρουμε όλη τη γραμματεία, δεν γίνεται. Αν κάποιος γνωρίσει ότι βρε παιδιά, αυτό το γράφει εκεί, στο τάδε σύγγραμμα, στον τάδε αρχαίο συγγραφέα, να το φέρει να το δούμε. Γιατί από εκεί θα βγάλουμε κάτι. Μπορεί να διαβάσει κάτι που δεν το ξέρουμε εμείς, που δεν το διαβάσαμε. Δεν είμαστε αλάθη. Κάποιοι στον χώρο κάνουν τον αλάθο. Εμείς δεν είμαστε αλάθη. Όταν έχουμε ένα παράγγελμα, θα πούμε τα παραγγέλματα σε λίγο, πρέπει να έχουμε σταθερές και κοφτές κινήσεις. Δηλαδή και ταυτόχρονες. Πολύ σημαντικό είναι ταυτόχρονα γιατί είμαστε φάλαγγα, ομάδα κτλ. Έτσι. Δηλαδή έχουμε. Όταν είμαστε σε μια στάση, θα λέγαμε σχεδόν αναπαύσεως, η ασπίδα κάθεται κάθετα εμπρός, προσέξτε το λίγο, το επίσημα της ασπίδας είναι όρθιο. Το χέρι του είναι την ώρα αυτή κάτω. Αν κάνεις το χέρι σου λίγο, κάνε το λίγο στην ορθή γωνία το χέρι σου, το επίσημα γίνεται έτσι. Κάνε κάλυψη φύλαξη κανονική, πάρει και θέση δωράτισμου. Προσέξτε τώρα. Τα ευάλωτα σημεία είναι εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Παπ τένοντας του μυρού. Σημείο ευάλωτο. Άλλο ευάλωτο σημείο τα πόδια. Δηλαδή ό,τι είναι ελεύθερο. Σημείο ευάλωτο είναι εδώ. Δηλαδή αν κάνει μια κίνηση και το χτυπήσει εδώ, το ξέσκησε. Παπ κάνει θέση αποφευκτική την ασπίδα κτλ. Με μια μέρα φαλτσάρισμα να δείξει το εδώ. Θα το δούμε έτσι. Στην παράταξη κτλ. Βρίσκεται σε μια θέση λίγο μπροστά και δεξιά. Βλέπετε και τους δύο έτσι. Ένα παράγγελμα που του καθορίσαμε εμείς, δεν έχω βρει αρχαίο τέτοιο ανάλογο, είναι το φύλαξης. Με το φύλαξης ουσιαστικά το όπλο, η ασπίδα, φυλάσσει τον οπλίτη. Φύλαξης. Δηλαδή ερχόμαστε σε μια θέση προσοχή, ας πούμε προσοχής, έτσι. Προσοχής. Στην περίπτωση της φάλαγγας, με το φύλαξης ερχόμαστε εδώ. Είναι διαφορετικό από το συνασπίσατε που σημαίνει η ασπίδα έρχεται. Κοιτάξτε πως έχει. Πάρτε θέση κανονική συνασπίσατε λίγο. Δηλαδή βλέπετε ότι δεν υπάρχει κενό εδώ ανάμεσα. Όχι. Και δεν ακουμπάω στον νόμο του και φραγίζω το. Δόρη κάθεση είναι αυτό. Ναι. Δόρη κάθεση σημαίνει από την λαβή πορείας που είμαστε, φέρουμε το δόρη, πάτε κοντά στο συνασπίσατε λίγο, να τα δούμε λίγο έτσι πριν κάνουμε τα πράγματα. Δόρη κάθεση είναι αυτό. Είναι με λαβή πορείας. Δόρη ανασχέστε, είναι λαβή κρούσης ισχυρή. Προσέξτε, αλλάζουμε λαβή, όχι έτσι Όλυμπιε, αλλάζουμε λαβή. Πρόσκειται, εύκολο. Κάντε να αραιώσετε. Στίχη, στοιχηθείτε. Ο ένας πίσω από τον άλλον. Ζύγι, συγκριθείτε. Η γραμμή όλη, έτσι. Επιδόρη, κλείνε. Επιδόρη, κλείνε. Πρόαγε. Εκεί δόρη θέση, μπράβο. Έχει ούτως. Πασπίδα, κλείνε. Ωραία. Χαμηλά. Όταν ξεκουραζόμαστε μας ζαλίσουν εκεί πέρα να μιλάνε κάποιοι και να ξεκουραστούμε λίγο και το χέρι να παίξει λίγο, χαμηλά το τέτοιο, Όπλον ανάλαβε! Φύλαξης! Ωραία. Ασπίδα παραπλεύρω. Επασπίδα κλείνει. Τι κάνεις με επαφή με το πόδι σου. Προσέξτε, κάνεις επαφή. Δείτε που είναι, ξέρετε. Εκεί. Και δίπλα να είναι αρκετή επαφή. Είσαι εδώ, Είσαι εδώ. Το κάνεις εκεί. Είσαι εδώ κοντά και αν χρειαστεί το βελτιώνεις λίγο ακολουθώντας το ακουμπάς, εδώ ακολουθείς. Κοιτάξτε μπροστά λίγο. Φέρτε λίγο το δόρυ ίσια εδώ, ίσια κάθετα και εσύ Νικηφόρε. Εκεί. Φέρτε το λίγο δεξιά και μπροστά. Όσο πάει, δεν χρειάζεται να σκύψετε έτσι. Προσέξτε. Όσο πάει το χέρι, κάντε το λίγο έτσι. Όσο πάει το χέρι, κάντε το λίγο. Εκεί είστε. Άντρες! Φύλαξης! Άντρες! Φύλαξη! Ωραία. Ασπίδα παραπλέγω! Την ασπίσατε! Δεν θα χαλάσετε όμως τον συνασπισμό, το οποίο σημαίνει η ασπίδα σας, ωραία, έχει επαφή με τη διπλανή και του διπλανού σας. Και από τις δύο πλευρές. Ιστορία. Θέλω μόνο ασπίδα παραπλεύρω!
Συνασπίσατε! Συνασπίσατε σημαίνει το δόρυ πάει πίσω από την ασπίδα του αλουνού. Οι ασπίδες κολλάν έτσι ώστε ακουμπώντας εδώ να έχεις επαφή με το διπλανό σου την ασπίδα. Κάθε στα δώρατα! Και παίρνει μια θέση, πόδι μπροστά και βλέπετε έναν υποτεθέμενο στόχο που είναι εδώ. Δόρυ ανασχέστε! Που σημαίνει... Δηλαδή, μετά τα δώρα θα το έχουν τα βαριά, δεν μπορεί να το γίνει. Δεν έχει πρόβλημα. Αν κάθεστα δώρατα, κάθεση είναι αυτό. Δηλαδή όπως είμαστε από τη θέση προσοχής και θέση που έχουμε το δόρυ έτσι, καθόμαστε έτσι κτλ. Κάθεστα δώρατα. Βλέπετε το μάτι μου. Κάθεστα δώρατα, έτσι. Κάθεστα δώρατα. Η ασπίδα φροντίστε να καλύπτει πάνω από την περικυλίδα. Είναι σημαντικό αυτό. Από το γόνατο. Ναι, πάνω από την περικυλίδα. Δηλαδή να μην φαίνεται τένοντας. Κοιτάξτε. Ναι. Εδώ. Ή εδώ ή εδώ. Να μην φαίνεται τένοντας. Μόνο τα κενά, τα φυσιολογικά. Τα μάτια μόνο φαίνονται. Τα μάτια φαίνονται. Δεν φαίνεται. Αν είστε εδώ, τα μάτια φαίνονται μόνο. Μάσο πιάνεις όλους. Ναι. Ωραία. Βγάλε μερικές. Εκεί. Να πούμε και καμιά με φώτο τον ναό. Θα βγάλουμε, θα βγάλουμε. Δες τα επίσημα, δες τα δώρα τα ίσια, ίσια τα δώρατα. Εντάξει, Βάσο, βγάλε με αρκετές, μην υπάρχει. Φύλαξη! Κάθε στα δώρατα! Δόρυ, ανασκέστε! Πρόαγε! Έχει ούτως! Λοιπόν, επιπόδα παράγγελμα σημαίνει υποχωρούμε βλέποντας τον εχθρό. Είναι τακτική υποχώρηση, όχι άτακτη και μας φάζουν. Επιπόδα! Λοιπόν, πάμε. Επιπόδα! Όπως είδατε, με το επιπόδα λέει πάλι. Πάλι με τα αριστερό το χέρι, αλλά πάμε προς τα πίσω. Είναι τακτικό παράγγελμα. Όπλων! Ανάλαβε! Φύλαξης! Συνασπίσατε! Κάθε στα δώρατα! Δόρυ, ανασκέστε! Πρόαγε! Πολιτάρχη! Έχει ούτως! Επιπόδα! Πολιτάρχη! Έχει ούτως! Ασπίδα παραπλεύρω! Επιδόρη! Τι είναι? Πρόαγε! Ελεύθερη!